βλέπω εκεί, το βλέπω, εντάξει. Φίλε, αν πιέτσουμε μέσα και σκάσει με τα πράγματα ούλα πλευρό. Όχι, όχι, όχι. Αν για το σηκώσεις πιάστο γιατί να γίνεις ολόγεις από κάτω. Είναι να μου σηκούν να πατήσεις. Βάλε πίσω, βάλε πίσω, είναι τώρα από πολλά. Έλα. Είμαι ελιπρό να μου πάρε. Είναι καόχι να μου φτιάξει το ρε γραφά, να το γυρίσετε έτσι πάνω και πατήσεις το έχεις πάει πάνω. Ναι, ναι. Άρα. Πάρ' την άκρη το τύρα, ρε μαλάκα. Εντάξει ρε, σκάζει, πιένε. Μπορεί να κάτσει να πούν. Δεν ξέρω. Είναι κοντά ο παστασίρα. Έτσι μην μίλω έτσι να έχω. Θα κάτσει πούποτε. Και στο έτσι τριφθώ όπως πάει. Μην μιλάτε χωρίς να θέλω. Για να μπορώ να χατσαρά, μην μιλάω σκεφτώ. Δεν έχει όκτο δούλε. Τίποτε δεν έχει, να κάτσει. Να κάτσει πού μπορώ, δεν έχει όκτο, κοφτόν έτσι του πάει. Βασικά δεν είναι το δύσκολο σύνο ρε. Εδώ το αξιάζει. Να το δει. Έλα ρε. Α, μπράβο, όπως πάεις. Τσίλα και ρίζα, μπράβο. Πολύ που είναι ρε. Α. Thank you. Vamos! E poi senta! E poi sta mangiando!